Το Antalgic Track System είναι ένα ρομποτικό σύστημα αποσυμπίεσης αποκατάστασης σπονδυλικής στήλης και του αφιένα. Η αποσυμπίεση της σπονδυλικής στήλης είναι μια προηγμένη μορφή θεραπείας έλξης. Με τη βοήθεια ηλεκτρονικού υπολογιστή, η σπονδυλική στήλη είναι ελαφρώς τεντωμένη, βοηθώντας την επανυδάτωση των εκφυλισμένων δίσκων και στην ανακούφιση της πίεσης από αυτού. Το μεγαλύτερό του πλεονέκτημα είναι η μοναδική πολυκατευθυντική του ικανότητα που μας επιτρέπει να τοποθετούμε την σπονδυλική στήλη σε μια ποικιλία στάσεων. Η θεραπεία μπορεί να γίνει σε κεκλειμένη θέση, η οποία είναι χρήσιμη αν ο ασθενής αδυνατεί να βρεθεί σε οριζόντια θέση. Η αποσυμπίεση μπορεί να πραγματοποιηθεί σε όλο το φάσμα κινήσεων, παραδείγματος χάρη πλευρική κάμψη ή περιστροφή, που μας επιτρέπει να φτάσουμε σε όλες τις πλευρές των δίσκων και των αρθρώσεων. Οι γιατροί και οι θεραπευτές έχουν υιοθετήσει αυτή τη νέα βελτιωμένη τεχνολογία και χαρακτηρίζουν τα αποτελέσματα αυτής ως τα πιο σημαντικά στη μη χειρουργική σπονδυλική θεραπεία.